Το Άγιο Όρος δεν είναι απλά ένας προορισμός. Δεν είναι απλά ένα ταξίδι αναψυχής. Δεν προσαρμόζεται αυτό σε σένα, αλλά μαθαίνεις εσύ να προσαρμόζεσαι σε αυτό. Για πολλούς, το πρώτο εμπόδιο είναι η άγνοια. Τι είναι το διαμονητήριο, πότε μπαίνω, ποιες μονές να κλείσω, από πού μπαίνεις, τι επιτρέπεται και τι όχι. Σε αυτό το βίντεο οδηγώ θα σου τα πω όλα, για να πας οργανωμένος, με σεβασμό και χωρίς φόβο. Αν ετοιμάζεσαι για πρώτη φορά, αυτός ο οδηγός είναι για σένα. Θα μιλήσουμε για τα εξής: πότε και πώς να πας, τι είναι το διαμονητήριο και πώς το κλείνεις, πώς επικοινωνείς με τις μονές, τι να βάλεις στο σακίδιό σου αν ετοιμάζεσαι να περπατήσεις και άλλα πολλά. Στο τέλος θα σου πω και μια προτινόμενη διαδρομή για το πρώτο σου ταξίδι. Γιατί το Άγιο Όρος το ζεις 3 φορές: όταν το προγραμματίζεις, όταν το βιώνεις και όταν το θυμάσαι. Στο Άγιο Όρος μπορείς να πας οποιαδήποτε στιγμή το επιθυμήσεις. Όμως κάθε εποχή έχει το τίμημά της. Το καλοκαίρι, η ζέστη και ο ήλιος ανυπόφορα, το νερό λιγοστό. Το χειμώνα, κρύος, βροχή, χιόνι και τα δρομολόγια πολύ δύσκολα. Η καλύτερη εποχή για να πας στο Άγιο Όρος είναι την Άνοιξη και το φθινόπωρο. Τι είναι το διαμονητήριο? Πρακτικά το διαμονητήριο είναι το διαβατήριό σου για να μπεις στο Άγιο Όρος. Χωρίς αυτό δεν μπορείς να μπεις μέσα στο Όρος. Το κλείνεις από την Ιερά Αποστασία, από το Γραφείο Προσκυνητών στη Θεσσαλονίκη και πρακτικά είναι η άδειά σου για να μπεις μέσα. Έχει διάρκεια 4 ημέρες, 3 διανυκτερεύσεις και την 4η βγαίνεις έξω. Περίπου 2 μήνες πριν την είσοδό σου στο Άγιο Όρος, επικοινωνείς στο Γραφείο Προσκυνητών στη Θεσσαλονίκη και αφού πεις την ιδιότητά σου, τα στοιχεία σου, το όνομά σου, την ταυτότητά σου, θα πεις τις ημερομηνίες που θέλεις να μπεις στο Άγιο Όρος, σε ποιες μονές θες να πας. Εδώ υπάρχει ένα μικρό tip: δεν μπορείς να κλείσεις συνήθως νωρίτερα από 2 μήνες. Κάτι πολύ σημαντικό: πρώτα εξασφαλίζεις το διαμονητήριό σου και ύστερα επικοινωνείς με τις μονές για τη διαμονή σου. Το διαμονητήριο θα το λάβεις την ημέρα της είσοδός σου από την Ουρανόπολη, από το Γραφείο Προσκυνητών και είναι προσωπικό, δεν μεταβιβάζεται. Σε λίγο θα σου πω το λάθος που κάνουν οι περισσότεροι με τις μονές και τρέχουν και δεν φτάνουν στο τέλος. Στο Άγιο Όρος είμαστε φιλοξενούμενοι, γι' αυτό θα πρέπει να ακολουθούμε αυστηρά τους κανόνες. Φοράμε σεμνά ρούχα, σεμνή ενδυμασία, όχι σορτσάκια, όχι κοντομάνικα. Δεν ακούμε μουσική, δεν βλέπουμε τηλεόραση στα κινητά. Τα κινητά συνήθως πρέπει να είναι σε λειτουργία πτήσης ή αθόρυβη λειτουργία μέσα στους ναούς. Και όσοι βγάζουν φωτογραφίες και βίντεο, να ξέρετε ότι γενικώς απαγορεύεται, αλλά εάν πάρετε την ευχή του γέροντα, ίσως να σας αφήσουν να τραβήξετε κάποιες φωτογραφίες. Αν θέλετε να τραβήξετε βίντεο, πρέπει να το κάνετε πολύ διακριτικά και με πολύ σεμνότητα. Κάπνισμα τώρα γενικώς δεν επιτρέπεται. Υπάρχουν όμως μερικοί χώροι, παύλα καπνιστήρια, όπου μπορείτε να καπνίσετε εκεί πέρα. Υπάρχουν 3 ειδών διαμονητήρια. Οι περισσότεροι από εμάς βγάζουμε το κοινό διαμονητήριο. Το κοινό διαμονητήριο, όπως είπαμε, έχει ισχύ για 3 βράδια και την 4η μέρα βγαίνεις έξω. Κάθε βράδυ πρέπει να μένεις σε διαφορετική μονή. Οπότε, εφόσον έχεις κλείσει το διαμονητήριό σου από το Γραφείο Προσκυνητών, επικοινωνείς με τις μονές που θέλεις να επισκεφθείς για να υπάρξει συνεννόηση για τη φιλοξενία. Το καλύτερο που έχετε να κάνετε για να επικοινωνήσετε με τις μονές είναι να τους τηλεφωνήσετε. Μερικές μονές δέχονται και email. Καλό είναι να επικοινωνήσετε μαζί τους μετά τη Θεία Λειτουργία και μέχρι το μεσημέρι. Καλό είναι οι μονές που θα κλείσετε να είναι κοντά, γιατί οι μετακινήσεις είναι σχετικά δύσκολες και κουράζουν. Αφού έχετε βρει τη μονή που θέλετε να επισκεφτείτε, ή τη σκήτη ή το κελάκι, επικοινωνείτε μαζί τους. Μόλις σηκώσουν το τηλέφωνο, λέτε την ευχή σας γέροντα, θα σας απαντήσουν του Κυρίου και στη συνέχεια ζητάτε την ημερομηνία που θέλετε να επισκεφτείτε το μέρος εκείνο. Θα σας πούνε είμαστε εντάξει, αμέσως σημειώνετε την ώρα, την ημέρα, τη μονή ή το κελάκι, τη σκήτη που θα επισκεφθείτε, καθώς και το πρόγραμμα και το πότε κλείνει η πύλη. Αφού γίνουν όλα τα βήματα σωστά και με το καλό έχουμε μπει μέσα στη μονή, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να πάμε στο Αρχονταρίκι, όπου εκεί θα έχουμε το κλασικό κέρασμα του μοναστηριού, τσιπουράκι με λουκούμι. Στη συνέχεια καταχωρείται το διαμονητήριό μας,
Ο υπεύθυνος εκεί μας βάζει στα δωμάτια μας, μας εξηγεί το πρόγραμμα και στη συνέχεια ακολουθούμε το πρόγραμμα της Μονής ή κάνουμε τα προσκυνήματά μας. Εδώ ένα πολύ μεγάλο λάθος που κάνουν οι περισσότεροι προσκυνητές είναι ότι πάνε πολύ μεγάλες παρέες. Το ιδανικό είναι για το Άγιο Όρος να πάτε από 3-4 βαριά 5 άτομα, γιατί στα περισσότερα μοναστήρια, αν δεν είναι μεγάλο, θα βρείτε πολύ μεγάλη δυσκολία στην διαμονή σας. Όσον αφορά τώρα το σακίδιο που θα πρέπει να έχουμε μαζί μας, το ιδανικότερο είναι να έχουμε ένα σακίδιο πεζοπορίας από 45 μέχρι 60 λίτρα. Δεν έχουμε βαλίτσες και δεν έχουμε τσάντες χειρός, γιατί δεν βολεύουν καθόλου στο περπάτημα και πρέπει τα χέρια μας να είναι ελεύθερα. Θα σας πω τώρα τι πρέπει να έχουμε μέσα στο σακίδιο. Ανάλογα με την εποχή που θα πάμε, θα έχουμε και ανάλογη ενδυμασία. 2 παντελόνια απαραίτητα, το ένα για την πεζοπορία ή για το περπάτημα και το άλλο λίγο πιο καλό για την εκκλησία. Κοντομάνικα, εσώρουχα, είδη προσωπικής υγιεινής, ένα μικρό νεσεσέρ με τα απαραίτητα, ένα μικρό φαρμακείο. Καλό είναι να έχουμε μαζί μας αρκετές μπαταρίες ή powerbank, γιατί στα περισσότερα μοναστήρια υπάρχει μια δυσκολία με το ρεύμα. Αν πρόκειται να περπατήσουμε, να έχουμε τα βασικά πράγματα της πεζοπορίας, καπέλο, γυαλιά, πυξίδα, χάρτη, κινητό πάντα φορτισμένο, να ενημερώνουμε το πού θα πάμε, ποια διαδρομή θα ακολουθήσουμε, να μαθαίνουμε για την κατάσταση της πορείας, της διαδρομής, του μονοπατιού που θα ακολουθήσουμε και να έχουμε κάποιο κολατσιό μαζί μας για τη διαδρομή. Φαγητό παρέχεται από όλες τις μονές. Απλά αλλάζουν οι ώρες. Δεν είναι οι ώρες που έχουμε συνηθίσει. Το πρωινό είναι μετά τη Θεία Λειτουργία περίπου στις 9-9.30 ώρα και το μεσημεριανό είναι μετά τον εσπερινό περίπου 4.30 με 5 ώρα. Στα μοναστήρια, στις σκήτες ή στα κελάκια το πρόγραμμα αλλάζει. Για τις διαδρομές τώρα που επιθυμείτε να κάνετε, μπορείτε να ρωτήσετε κάποιον μοναχό εκεί στο μοναστήρι να σας εξηγήσει αναλυτικά, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλές εφαρμογές και στο διαδίκτυο, αλλά και χάρτες σε έντυπη μορφή, όπου μπορούν να σας βοηθήσουν να βρείτε τα προσκυνήματα που θέλετε να κάνετε. Για όλα αυτά που σας λέω τώρα, θα υπάρξει αναλυτικές οδηγίες κάτω στην περιγραφή, με τις εφαρμογές που χρησιμοποίησα εγώ, που χρησιμοποιώ, αλλά και με τους οδηγούς και με τους χάρτες που έχω στη διάθεσή μου. Πολύ σημαντικό για τη διαδρομή. Γενικά δεν κατασκηνώνουμε έξω, δεν ανάβουμε φωτιά, δεν προκαλούμε ρύπανση του περιβάλλοντος. Εάν γίνει κάτι πολύ σοβαρό, τηλεφωνούμε αμέσως στο 112 και υπάρχει και νοσοκομείο στις Καριές. Θα σας προτείνω κατά τη γνώμη μου μια διαδρομή που θα μπορούσατε να κάνετε σαν πρώτη φορά. Είναι κάποιες μονές που είναι δίπλα η μία με την άλλη και θα μπορέσετε να μετακινηθείτε πάρα πολύ εύκολα. Πρώτη μέρα σας προτείνω να πάτε στη Μονή Ξενοφόντος, για δεύτερη μέρα στην Κουτλουμουσίου και για τρίτη μέρα στη Μονή Ιβύρων. Την τέταρτη μέρα θα βγούμε έξω. Είναι μονές με μεγαλύτερη δυνατότητα φιλοξενίας και θα μπορέσετε να βρείτε πιο εύκολα θέσεις για να μείνετε. Εσάς που έρχεστε από μακριά, καλό θα είναι την προηγούμενη μέρα της εισόδου σας να μείνετε στην Ουρανούπολη σε κάποια από τα ξενοδοχεία που υπάρχουν εκεί πέρα. Την επόμενη μέρα το πρωί πάτε πάρα πολύ γρήγορα στο γραφείο προσκυνητών για να παραλάβετε το διαμονητήριό σας. Καλό θα είναι να έχετε κλείσει από πριν εισιτήριο στα ταχύπλοα, εκτός αν θέλετε να πάτε με το απλό που θα βρείτε πιο εύκολα εισιτήριο. Πάτε στα γραφεία των πλοίων, παίρνετε το εισιτήριό σας και γρήγορα στο λιμανάκι για να πάρετε το καράβι. Όταν φτάσετε με το καλό στη Δάφνη, για να πάτε στις Καριές υπάρχουν διάφορα λεωφοριάκια. Θα πάτε πάρα πολύ γρήγορα στα λεωφοριάκια, διότι γεμίζουν πάρα πολύ γρήγορα και οι πρώτες θέσεις είναι για τους μοναχούς. Αφού φτάσετε στις Καριές, πρέπει οπωσδήποτε, κατά τη γνώμη μου, να πάτε και στο Πρωτάτο να προσκυνήσετε και το άξιο Εστί. Από εκεί πέρα, όπως πήγα εγώ, είναι πολύ κοντά το κελάκι του Αγίου Παϊσίου και από κάτω ακριβώς είναι ένα κρυφό διαμαντάκι, είναι το κελάκι του πατρός Γρηγορίου. Θα με θυμηθείτε εκεί, οι πατέρες είναι πάρα πολύ φιλόξενοι και με αγγελικά πρόσωπα. Το Άγιο Όρος δεν το κάνεις απλά, δεν είναι κάτι που σβήνεις από μια λίστα σου. Το Άγιο Όρος θα σε αλλάξει πραγματικά όπως άλλαξε και εμάς. Εγώ πήγα για πρώτη φορά, δυσκολεύτηκα, αλλά γυρίσαμε με το μυαλό μας γεμάτο αναμνήσεις, γεμάτο προσευχή, γεμάτο ηρεμία. Σου άρεσε το βίντεο αυτό, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, δες και τα υπόλοιπα βίντεο που έχουμε κάνει, μπορείς να δεις και ολόκληρο το βίντεο με το ταξίδι μας στο Άγιο Όρος που θα βρεις εδώ πάνω στο σύνδεσμο που βγαίνει
Και όπως σου είπα και πριν, θα βρεις τα πάντα, όλες τις οδηγίες που σου έχω πει κάτω στην περιγραφή αναλυτικά. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, πάντα ψηλά και πάντα ευλογημένα.